Χριστός γεννάται, δοξάσατε, Χριστός εξ ουρανών απαντήσατε, Χριστός επί γης υψώθητε, άσατε το Κύριο πάσα η γη και νεφροσύνη, ανημίσατε λαοί ότι δε δόξαστε. Έψαντα εκ παραβάσεως Θεούς των κατοικών αγενόμενων, όλων της φοράς υπάρξαντα, ρήτονος επτεκότα θεία ζωής άφησαν απλάτη, ο σοφός δημιουργός ότι δε δόξαστε. Ιδών ο πίστης ολίμενων των άνθρωπων και σύνων επίσε, πλήνας ουρανούς κατέχετε, τούτον δε εκ παρθένου θείας αγνής όλων τους Ιούδε, αληθείας σαρκωθείς ότι δε δόξαστε. Σοφία, λόγος και δύναμις, Υιώσον του Πατρός και απάβασμα, Χριστός ο Θεός δυνάμεις λαθών, όσας υπερκοσμίους, όσας εν γη και εν ανθρωπίσας, ανεκτήσαν το ημάς ότι δε δόξαστε. Έσωσε λαό θαυματουργών δεσπότης, ηρών θαλάσσης κύμα και σώσας πάλε, εκόντε τεχθείς, εκόρης τρίχων βατή, όλου τη δυσυνημίνων κατουσίαν, ίσοντε πατρί και πρωτής δοξάζομεν. Είναι και καστηριγιασμένοι. Με χαρά σας καλωσορίζουμε στην χριστουγεννιάτικη γιορτή των κατηχητικών της ενορίας μας, όπου μέσα από τα μάτια των παιδιών θα πλησιάσουμε το αληθινό νόημα των Χριστουγέννων. Τα Χριστούγεννα είναι το κορυφαίο γεγονός της αγάπης του Θεού προς τον άνθρωπο. Όλοι μας ως γονείς είμαστε έτοιμοι να θυσιάσουμε όλα μας τα υπάρχοντα, την περιουσία μας, το σπίτι μας, ποτέ όμως το παιδί μας. Γιατί το παιδί μας το αγαπάμε όσο τίποτε άλλο στον κόσμο. Ο Θεός όμως προσφέρει τον Υιό Του να έρθει στη γη, να σταυρωθεί, να θυσιαστεί. Αξίζει άραγε τέτοια θυσία? Αντί πρώτα να προστρέξουμε εμείς σε Αυτόν, έρχεται εκείνο σπίτι μας για να εκπουλώσει τις πληγές της ψυχής μας από την αμαρτία. Αυτό είναι το νόημα των Χριστουγέννων. Τα Χριστούγεννα δεν είναι κάτι που έγινε πριν από 2023 χρόνια, αλλά αντίθετα είναι ένα διαρκές παρόν. Ο Χριστός δεν γεννήθηκε μόνο τότε, αλλά γεννάται. Τώρα γεννάται. Σήμερα γεννάται. Μόνο όταν πιστέψουμε στη δύναμη που κρύβουμε μέσα μας, γεννάται. Το πραγματικό νόημα των Χριστουγέννων είναι η αναζήτηση της αξίας του ρήματος δίνω μέσα στην ψυχή μας. Αυτή η αγάπη θα δώσει ένα καλό μάθημα τόσο σε εμάς όσο και στα παιδιά μας. Αυτή η αγάπη θα μας σώσει από τις αμαρτίες του κόσμου. Αυτή η αγάπη θα δώσει ελπίδα στα παιδιά. Ας γίνουμε όλοι άνθρωποι με αλφα κεφαλαίο. Ας δώσουμε σημασία στην ετυμολογική αιτιολόγηση της λέξης άνθρωπος, δηλαδή άνω και θρόσκο, βλέπω ψηλά. Στρέφω το βλέμμα μου ψηλά, εκεί στον Θεό. Και επειδή ο Θεός αγάπη εστί, ας ενώσουμε τη ζωή μας με τον Θεό για να αισθανθούμε καλύτερα την αξία της ζωής. Αυτό μπορεί να επιτευχθεί με αγώνα, δύναμη, υπομονή, θέληση, αποφασιστικότητα και προσπάθεια για να μειωθεί η βαθιά κρίση που εξαπλώνεται στον κόσμο, που οφείλεται κυρίως στην έλλειψη ανθρωπιάς. Ας ανοίξουμε τα μάτια της ψυχής μας και ας απλώσουμε τα χέρια μας για να δεχθούμε ή για να δώσουμε όλοι, μικροί και μεγάλοι, τα δώρα του Αγίου Βασίλη. Δώρα που δεν έχουν ανταλλακτική αξία, αλλά προσφέρονται από καρδιάς και συμβολίζουν την αγάπη. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε εμείς οι μεγάλοι είναι να μεταδώσουμε στα παιδιά πως δεν υπάρχουν καλά και κακά παιδιά, αλλά καλές και κακές συμπεριφορές. Αυτές που είτε θα φέρουν πρόοδο στον κόσμο μας ή θα το καταστρέψουν.
Ας απολαύσουμε λοιπόν τα παιδιά μας σε αυτή την προσπάθεια. Η εκδήλωσή μας ξεκινάει με χριστουγεννιάτικους ύμνους από την ομάδα της Βυζαντινής μουσικής. Λίγο να χαμηλώσουμε τη μουσική. Η γέννηση σου, Χριστέ, ο Θεός ημών, ανέτειλε το κόσμο, το φως το της γνώσεως. Εν αυτή βαρύ της άστρης λατρεύοντες, υπό αστέρος διδάσκοντο, σε προσκύνην των ηλίων της δικαιοσύνης, και σε γινώσκην λέξη ύψους ανατολή, Κύριε δόξα σοι. Χριστός ακίνη πιάσαντα, Χριστόν εθελουσίως πτωχεύσαντα, Χριστόν ορατών γενόμενον. Έρχεται η Παρθένος Ερυθρέν, νυν αποκοίησε, ουρανός θε και η γη αγαλιάζωσα. Το φως ο πλούσιος γίνεται, το χίζον τους κακία πλουτίζοντα, πρωτός ο Θεός γνωρίζεται, χωρίς απειρογάμου διχατροπής, πάντες ενένεση, ανυμνήσομεν αυτόν ότι δε δόξαστε. Ιδών ο κτίστης ολυμένων των άνθρωπων χεσίνων επίσε, πλήνας ουρανούς κατέχεται, τούτον δε Παρθένου θείας αγνής, όλων ουσιούτε, αληθείας αρκωθείς, ότι δε δόξαστε. Σοφία, λόγος και δύναμις, Υιώσον του Πατρός και απάβγασμα, Χριστός ο Θεός δυνάμεις λαθών, όσας υπερκοσμίους όσας εν γη και εν ανθρωπίσας, ανεκτήσατο ημάς ότι δε δόξαστε. Τα ήθρα υγείας σας τα Ιορδανία, το κράτος συνέτριψας της αμαρτίας, Χριστέ ο Θεός ημών, υπεκλίνας την παλάμη σε αυτόν του προδρόμου και έσωσας
των ανθρώπων το γένος, Διώσε οικετεύομεν σώσον τον κόσμο σου. Ιορδάνη βαπτιζομένου σου, Κύριε, δίκτυς τριάδος εφανερώθη προσκύνησης του Αργενίδωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητόν σε Υιόν ονομάζουσαν και το πνεύμα ενίδη περιστεράς ευεβαίου του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός και τον κόσμον φωτίσας δόξαση. Ακολουθούν ποίηματα από τα παιδάκια του προκατηχητικού. Είναι ένα βράδυ μαγικό, αυτό εδώ το βράδυ, μέρα μυστήριος. Ας Θεό Κύριε μοφιάσω και κατέβει κι να διώξει το σκοτάδι. Χριστούγεννα και πάλι μη καινούργια και ράξε με τράπεζα να κάνετε έτσι. Κάνει ο δρόμος δύσκολος και ανηφορικός, γεννήθηκε Χριστός και τους μας ο Διηγός. Ποτέ μη σταματήσετε με το παρακολουθείτε να ακολουθείτε, γιατί το τέλος είναι η αρχή με μία κόμμα στη φυσική. Στο σημείο αυτό θα παρακολουθήσουμε το θεατρικό «Η γλώσσα των Αγγέλων», μια ομαδική προσπάθεια των αγοριών 1ης, 2ης, 3ης Δημοτικού και των κοριτσιών Γυμνασίου Λυκείου. Ατελείωτες μου φαίνονται οι ώρες της νύχτας. Κάθε στιγμή φαίνεται αιώνας. Περιμένουμε εδώ κουρασμένοι και νηστικοί. Απ' την πείνα με βασανίζει η πείνα και η λήψα της αλήθειας. Πότε θα έρθει ο Μεσσίας? Δόξα νυψής της Θεό και πηγής ειρήνης εν ανθρώπης ευδοκή. Σήμερα για σας άνοιξαν οι ουρανοί, κάθε ταπεινός σας χαρεί, γιατί γεννήθηκε το φως του κόσμου. Τις μετανοίες στα δάκρυα θα μετατραπούν σε χαρά της καρδιάς, γιατί γεννιέται ο Κύριος που φέρνει τη συγχώρεση. Ελάτε, ελάτε να προσκυνήσετε τη φτωχική του φάτνη. Απόψε ο Θεός γεννιέται σαν παιδί για να κάνει τον άνθρωπο Θεό. Κατεβαίνει κάτω στη γη για να ανεβάσει τους ανθρώπους πάνω στον ουρανό. Κύριε, σε ευχαριστούμε. Δεν ήμασταν άξιοι να ζήσουμε τέτοιο θαύμα. Μυστήριο μεγάλο και θαυμαστό. Μας φέρνει υπερκόσμιο, λάβουμε στη νυχτιά. Εμείς οι ταπεινοί
Εμείς οι ταπεινοί βοσκοί ακούμε τη γλώσσα των αγγέλων. Σκύβει ο ουρανός στη γη. Και πήγαν οι φτωχοί βοσκοί που πεινούσαν και διψούσαν στο Θεό στη Φάθνη και προσκύνησαν τον Αγέννητο Χριστό γιατί άκουσαν τα όρια των αγγέλων. Και σήμερα, 2023 χρόνια μετά, το μήνυμα των Χριστουγέννων εξακολουθεί να διαδίδεται από χίλια αγγελικά. Μήπως όμως εμείς δεν είμαστε έτοιμοι να το ακούσουμε? Ας μεταφερθούμε λοιπόν στη σύγχρονη εποχή, λίγες μέρες πριν τα Χριστούγεννα. Οι άγγελοι έχουν κατέβει στη γη για να προετοιμάσουν τον κόσμο για τη μεγάλη γιορτή. Μυστικά, χωρίς να τους βλέπουμε, ψιθυρίζουν μέσα στην καρδιά μας λόγια του ουρανού. Άραγε μπορούμε να τα κατανοήσουμε? Παιδιά, ελάτε να δείτε τι σας έφερα. Τι είναι αυτό, κούκλα? Σου παρέψου, μαμά. Μεγάλωσα. Εγώ θέλω ένα δικό μου. Μόνο δικό μου υπολογιστή. Με σύνδεση στο ίντερνετ για να κατεβάσω τα πιο συμπαθητικά παιχνίδια. Θα παίζουμε και όλοι φίλοι μαζί. Τι, όλοι μαζί πάνω στο υπολογιστή? Θα τον χαλάσετε. Όχι. Ο καθένας από το σπίτι του, μέσω δικτύου. Όχι καλή μαμά, τίποτα δεν ξέρεις. Τι λες, παιδί μου? Εμείς λαχταρούσαμε να δούμε τους φίλους μας, να αλλάξουμε μια κουβέντα. Γι' αυτό υπάρχουν τα email και τα κινητά. Όλα τα άλλα είναι περιττά. Εσείς οι άνθρωποι ξεχάσετε τη ζεστασιά της φιλίας. Δεν χαίρεστε το ένας με το πρόσωπο του άλλου. Κι όμως, αυτή η χαρά της κοινής συνάντησης είναι ο δρόμος για τον παράδεισο. Και ο παράδεισος είναι να βρίσκεται και ο ίδιος ο Χριστός στην κοινή συνάντηση. Να φωτίζει τα πρόσωπα όλων. Όπως τότε στη Φάτνη. Θεέ μου, έλα και στη ζωή αυτής της οικογένειας. Μαμά, τι καραβάκι είναι αυτό? Για να πεις να πεις τα κάνουμε. Εγώ σου ζήτησα το PlayStation 5. Κι εγώ, δεν ήθελα πάντα πολύ. Έχω πολλές. Ήθελα να γίνω και βασίλισσα στο Nintendo. Φτάνει πια. Όλα αυτά είναι και πετήσεις. Δεν ζείτε στην πραγματικότητα. Δεν ζείτε στην πραγματικότητα. Όλη την ώρα μπροστά σε έναν υπολογιστή. Ναι, ο πραγματικός κόσμος δεν έχει και τόση πλάκα. Είναι όλο μαθήματα, απαιτήσεις και άνθρωποι. Πού το αληθινός κόσμος έχει τόση περιπέτεια και συγκίνηση. Μέσα από την οθόνη, σαν την ένταση, την αγωνία προσπάθεια. Η οθόνη του υπολογιστή έχει ποικιλία. Εδώ μέσα όλα δεν είναι και τα ίδια. Είστε ευχάριστα. Ξοδεύουμε όλο το μισθό μας για εσάς, για τα ρούχα και τα φροντιστήριά σας. Και ευχαριστώ δεν ακούμε. Ίσως γιατί τους δίνετε μόνο ύλη. Ξεχνάτε την ψυχή τους που ζητά κάτι να τη συγκινήσει. Έρχονται Χριστούγεννα. Βοηθήστε τα να ζήσουν το θαύμα. Εμείς πάντως αποφασίσαμε να πάμε να πούμε κάτι. Και με τα χρήματα που θα μαζέψουμε θα πάρει ο καθένας ό,τι θέλει. Ό,τι και να αγοράσετε, δεν θα σας δώσει τη χαρά που μοιράζεσαι. Μόνο η αγάπη του Χριστού γεμίζει την ψυχή. Αυτή που σε κάνει να νοιάζεσαι, να μοιράζεσαι, να προσεύχεσαι για τον άλλον, για τον αδερφό. Εγώ πάντως αποφάσισα με τα χρήματα που θα μαζέψω να αγοράσω μόνο την κασέτα. Και θα είναι μόνο δική μου. Κανείς δεν θα την αποβάλει. Με ακούτε? Και αυτά που ζητάμε λίγα είναι. Μία φίλη μας, η Μαρία, πήρε τώρα για τις γιορτές ένα ηλεκτρικό πατίνι. Φτάνει πια, όλα αυτά είναι και πετήσεις. Πηγαίνετε μέσα. Τους ακούς? Πώς έγινε έτσι η ζωή μας? Δεν μπορούμε να μαζέψουμε ούτε τέτοια μας τα παιδιά. Ούτε τόνοι για την καρδιά μας. Τι φταίει? Δεν έχετε βάλει την προσευχή στη ζωή σας. Αυτή φέρνει τη ζεστασιά της Φάτνης στο σπίτι. Αυτή προσκαλεί ξανά τον Χριστό στη γη. Ακούστε τους αγγέλους. Δεν ξέρω τι αυτό το περίεργο που λες τώρα. Εγώ πάντως θα πω με την Εύη. Θα γυρίσω το μεσημέρι. Άντε γεια σας γιατί βιάζομαι.
Βάλτε μας άλλη μαμάκια. Βάλτε τους άλλη μαμάκια. Ξεχωριστήκαμε σήμερα στην αγορά και πήραμε υπέροχα πράγματα. Μπλούζες, παπούτσια, παλτό, καλλιτικά. Ξόδεψα όλα τα του μισθού μου, βέβαια, αλλά έγινε φιγουρίνη. Θα λάθος τώρα, παιδιά. Ποιο δώρο. Λόγωσα όχι μόνο το δώρο, αλλά όλο το μισθό. Γιορτές έτοιμοι. Στολιστείτε εγώ, μου στολιστείτε και το σπίτι. Λαμπιόνια, τελειά, διαποσμητικά, χαλιά. Θέλω όλοι να μείνουν με το στόμα ανοιχτό. Τώρα που το σκέφτομαι, μια τέλεια εμφάνιση χρειάστηκε ένα ακριβό κόσμημα. Θέλω να πάρω κάτι που να εντυπωσιάσει. Να βάλει μουσική. Και τώρα μία είδηση από το εξωτερικό. Τρομερό σεισμό στην Ινδονησία. Χιλιάδες άστεγοι παραμένουν αβοήθητοι. Μας μαυρίζουν την ψυχή τέτοιες μέρες. Θέλω να πω τίποτα δυσάρεστο. Μην κλείνεις τα αυτιά σου. Μην κλείνεις την καρδιά. Αγάπη, αγάπη. Αυτή είναι το καλύτερο κόσμο για τις γιορτές. Όχι, έλεγα πως θέλω να ξεχωρίσω κάτι στις γιορτές. Ήξερε για αυτής της Χριστίνας ειδικά, να πω στο όνομα της πόλης. Θέλω να λάβω περισσότερο από όλους τώρα, παιδιά. Θα είμαι το αστέρι της βραδιάς. Ταπείνωση, ταπείνωση. Στη Φάπνη χωρούν μόνο οι ταπεινοί. Η ταπείνωση είναι το αστέρι που φωτίζει τη Θεία Γέννηση. Γιατί ο Χριστός μας είναι τόσο ταπεινός. Δεν χρειάζεται να το ξοδευτήσω. Όσο για τη φόβη, άχτη φαντασμένη. Α, όχι. Θέλω να κάνω κάτι ξεχωριστό αυτές τις γιορτές. Να νιώθω στα αλήθεια τριάξτε του Χριστουγέννους. Προσευχή, προσευχή. Αυτή φέρνει το φως του ουρανού στην ψυχή. Προσευχηθείτε. Άδικα κοπιάζει Άγιοι Άγγελοι του Θεού. Οι άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν τη γλώσσα της προσευχής, της ταπείνωσης και της αγάπης. Δεν καταλαβαίνουν τη γλώσσα του ουρανού και τα λόγια των αγγέλων. Έγιναν σκληρόκαρδοι και εγωιστές. Τότε, ας προσευχηθούμε εμείς για αυτούς. Μπορεί ο Θεός να τους συγχωρέσει και πρέπει να αγάπης να γίνει ακόμα στην καρδιά τους. Χριστέ μου, δεν αρκεί κανείς να ακούσει τα λόγια των αγγέλων με τα αυτιά. Θα πρέπει η ψυχή του να τα ζήσει, να βάλει από το φως του στην καρδιά. Χριστέ μου, στους ανθρώπους σας διδάξεις τη γλώσσα την ουράνια της καρδιάς, τη γλώσσα του φωτός και της αγάπης και της ταπείνωσης που εσύ, Χριστέ, μιλάς. Οι Άγιοι τη γνωρίζουν, τη μιλούν. Οι άγγελοι με αυτήν σε υμνολογούν. Με αυτήν η Θεοτόκο σου μιλούσε και αυτήν οι ταπεινοί σε αναζητούν. Τη γλώσσα της σιωπής να μας διδάξει, εκείνη που φωτίζει την ψυχή. Χριστούγεννα, καθένας να φωνάξει στη γλώσσα που τη λένε προσευχή. Ο ουρανός τότε και η γη θα ξανασμυρίσουν. Μια βασιλεία θα γίνει, αγγέλων και ανθρώπων πολιτεία και η γλώσσα θα είναι προσευχή. Τρέχει δεν ξέρω μας το πω. Όλα αυτά τα γράφει για εμείς ένα κενό από μέσα. Αλλά όλα αυτά τα μεταφέρα ρούχα από την ψυχή. Και εγώ έτσι νιώθω. Γέμιζω το σπίτι μου λαμπιόνια για να φωτίσω έστω και λίγο αυτή τη μαυρέλα που έχω στην ψυχή μου. Τι να κάνω. Να προσευχηθείς. Η προσευχή είναι η γλώσσα των αγγέλων. Γι' αυτό οι άγγελοι είναι πάντα ίδιοι. Κανένας θυμός, κανένας αγωγός δεν τους ταράζει. Γι' αυτό ζουν αιώνια Χριστούγεννα στον ουρανό. Θυμάσαι τότε που τους παπικρές και πηγαίναμε κάθε Χριστούγεννα με το κατηχητικό να μοιράσουμε τώρα στα μικρά παιδιά. Τι ωραία που περνούσαν. Χρόνια που να σου πέτε χαρά. Κρέμα. Ήταν σαν οι άλλοι και μετά κοινωνούσε. Σαν να ήμασταν μέσα στα μαζί με τους αγγέλους. Η Παρθένος ημέρος των υπερουσιών Το καλύτερο κόσμημα είναι αγάπη. Η ταπείνωση είναι αληθινή λάμψη της ψυχής. Σαν να στο ψηφίσαν και ίσως. Πάντως τα αποφάσισα. Θα ευθύνονται για το κόσμημα, θα τα δώσω στα φτωχά παιδιά. Ναι, και εγώ αύριο το πρωί θα πω στο Σάντο Πά να εξομολογηθώ. Να φύγω.
φίλη μου, η Μαρία, χτύπησε με το ηλεκτρικό πανελί το πρωί. Νοσηλεύτηκε στην εντατική. Οι γιατροί είπαν πως κινδυνεύει. Θα έδινα τα πάντα για να γίνει καλά η Μαρία. Είναι και δική μου φίλη. Έρχονται Χριστούγεννα. Ο Χριστός μπορεί να την κάνει καλά, μα πρέπει πρώτα να τον καλέσουμε να έρθει στη ζωή μας. Νομίζω πως ξέρω τον τρόπο. Σαν να το ψηφίσαν οι άγγελοι. Ο τρόπος είναι η προσευχή. Με αυτήν οι άγγελοι μιλούν με τον Χριστό. Ξημερώνοντας Χριστούγεννα, να πάμε όλοι μαζί στην εκκλησία. Να συναντηθούμε μπροστά στη φάβη, μπροστά στο ιερό, εκεί που ειλικρινά κατεβαίνει ο Χριστός στη γη. Και να προσευχηθούμε. Και το θαύμα θα γίνει. Σου κάτι αλλιώτικο συγχωρητές. Σήμερα το θαύμα έγινε πρώτα μέσα στο σπίτι μας. Όλη η οικογένεια, ανήμερα τα Χριστούγεννα, πήγαν στην εκκλησία. Συναντήθηκαν αληθινά για πρώτη φορά οι καρδιές τους στο φως του Χριστού. Και ο Κύριος έκανε το θαύμα του. Η Μαρία σώθηκε. Μετά από λίγες μέρες βγήκε από την εντατική. Το πιο μεγάλο θαύμα όμως έγινε μέσα τους. Τώρα άκουγαν καθαρά τα λόγια των αγγέλων, που φτερούγιζαν γύρω από το Άγιο Ποτήριο, όπως τότε, στη Βιθλεέμ, γύρω από την ταπεινή φάτνη. Ο Χριστός γεννιόταν ξανά μέσα στην καρδιά τους. Ακολουθούν χριστουγεννιάτικα κάλαθα από την παιδική μας χοροδία.
Happy
η αληθινή ιστορία της βασιλότητας. Ας μεταφερθούμε στα χρόνια τα παλιά, στα πρώτα βυζαντινά χρόνια, μετά τον Μεγάλο Κωνσταντίνο. Λάμπει η Κωνσταντινούπολη, η βασίλισσα των πόλεων, και καθρεφτίζεται στα νερά του Βοσπόρου. Πολλοί πίστοι, γεμάτοι εκκλησίες, μαζεύεται ο λαός στους ναούς, ανάβουν κεριά και προσεύχονται, και γίνονται τα κεριά αστέρια και τα φωτισμένα πρόσωπα αγγελικές μορφές που ψάχνουν. Δόξα εν υψί Θεό και επί γης ειρήνη. Και έρχεται η ειρήνη του ουρανού μέσα στις πιστές ψυχές και γεννιέται ο Χριστός μέσα στις καρδιές τους. Όλη η Εκκλησιά γίνεται φάτμα και υποδέχεται το Θεό στη γη, όπως τότε στο σπήλαιο της Βηθλεέμ. Και έπειτα όλοι γυρνούν στα σπίτια τους, αφού έζησαν το θαύμα. Μοναδική παραπονία σε τούτη την ομορφιά της πίστης, το πείσμα του Αυτοκράτορα Ιουλιανού. Δεν αγάπησε. Αρνήθηκε την πίστη του και γύρισε στη λατρεία των ειδών. Πήρε να στείλει βωμούς στους 12 θεούς και να γυρεύει σε αυτούς την αλήθεια. Γι' αυτό ο λαός τον ονόμασε παραβάτο. Και νάτος, ετοιμάζει εκστρατεία κατά των Περσών. Διασχίζει τη Μικρά Ασία και φτάνει σε μια πόλη, τη Μεσάρια. Επίσκοπος διασχίζει την πόλη. Στην πόλη είναι ένας παλιός σπουδαστής στην Αθήνα, ο Βασίλειος. Μαζί είχαν σπουδάσει ρητορική, φιλοσοφία και ιατρική. Μόνο που ο Βασίλειος έδειχνε να ακολουθεί μια σοφία ανώτερη από κάθε ανθρώπινη γνώση. Ο Ιουλιανός στάθηκε στην Κεσάρια και απέθεσε δώρα βασιλικά. Ο Βασίλειος βγήκε να τον υποδεχτεί. Ποια είναι αυτή η πόλη? Η Κεσάρια, μεγαλειότητα. Νομίζω πως εδώ ο επίσκοπος είναι ο Βασίλειος. Σπουδάσαμε μαζί. Κράτος, έρχεται να σας υποδεχτεί. Χαίρε, Αυτοκράτορε Ιουλιανέ. Το χώρο της Κεσαρίας είναι μόνο που δεν έχουμε μόνο τώρα βασιλικά. Δέξου 3 ψωμιά όπως τη φορά. Πώς? 3 ψωμιά. Αυτό είναι περιφρόνηση στο πρόσωπο του Αυτοκράτορα. Αξιωματικέ, διέταξε να μαζέψουν χόρτα με τους αγρούς για τούτο τον αχάριστο λαό. Εμείς, βασιλιά, σου προσφέραμε από εκείνο που τρώμε και είναι πολύ πολύ μας. Εσύ όμως μας προσβάλλεις μαζί για τον χόρτο που τρώνε τα ζώα. Ώστε έτσι αυθαδιάσεις το βασιλιά. Φεύγω τώρα για την Περσία και σαν γυρίσω διοικητής θα διατάξω να παραδοθούν όλοι οι κάτοικοι της Κεσαρίας, διότι περιφρονούν 12 θεούς και σένα θα τιμωρήσει ο βασίλειος, όπως σου αξίζει. Ο επίσκοπος Βασίλειος κάλεσε όλο το λαό στο ναό και τους είπε: Μην λυπηθείτε, αδερφοί μου, τα χρήματά σας και εσύ είναι λιγοστά. Φροντίστε για τις ζωές σας. Θα μαζέψουμε τόσο πολύ του μορφού και θα το δώσουμε στο βασιλιά για να του αλλάξουμε γνώμη όταν επιστρέψει. Εγώ προσφέρω που δεν το χρυσάω στο αυγό, τώρα του πατέρα. Πονώ που το δίνω. Μα τι να πεις. Εγώ προσφέρω το δαχτυλίδι, τώρα της μάδας, τη μέρα της μάμας. Δεν το έδωνα τέτοια να σώσω τη παιδιά μου. Άρεσε μας τέτοιες και δεν το τρέχει. Εγώ προσφέρω αυτό το πολύτιμο που σε χέρι το ίδιο. Ήταν τη δουλειά μου. Το έφερε να τη θυμάμαι. Μα να μην μας θυμάμαι. Μπράβο, παιδιά μου. Μαζέψτε τα αρκετά για να καταβραίνουμε το θυμό του Αυτοκράτορα. Τώρα θα σας ευχούμε στο
Ο λαός περίμενε με αγωνία την επιστροφή του Ιουλιανού. Όμως ο Θεός θέλησε να μην γυρίσει ποτέ στην Καισαρία για να εκτελέσει την φρικτή απόφαση της καταστροφής της. Πέθανε ξαφνικά στην Περσία. Δόξα τω Θεώ, σωθήκαμε. Ελάτε ένας-ένας να παίρνει πρώτη χαρτιδός και τις οδηγίες της πόλης. Μα κανείς δεν έρχεται. Γιατί? Σεβαστέ μας επίσκοπε, ήμασταν έτοιμοι να δώσουμε όλα μας τα υπάρχοντα για να μας χαρίσει τη ζωή ο επίγειος βασιλέας. Τώρα θα αρνηθούμε στον ουράνιο βασιλιά μας, τον Θεό. Αυτή είναι η απόφαση όλων σας και βγαίνει μέσα από την καρδιά σας. Ναι, όχι επίσκοπο, όλοι μας σας είναι. Τώρα θα σας πω τι θα κάνουμε. Θα χτίσουμε ένα νοσοκομείο για τους αρρώστους. Κι εγώ ο ίδιος θα τους υπηρετώ. Θα χτίσουμε και ένα γεροκομείο για τους γέροντες που δεν έχουν ιδέα ποια θα πάει να βρουν. Και ένα μονοτροφείο να χτίσουμε για τα αντίστοιχα τα ορφανά που κυκλοφορούν στους δρόμους. Εμείς οι γυναίκες θα κρατήσουμε τη δράση και τους μοντέρνα γράμματα. Και ένας ενώνει και όσους έρχονται από μακριά να χτίσουν ανακούφιση και φιλοξενία σε πόλεις. Σήμερα επισκέφθηκε την πόλη μας όχι ο αυτοκράτορας, ο ουράνιος βασιλέας. Η αγάπη σας και η προθυμία σας στην παρόν κοντά σας. Η αγάπη θα γίνει το ψωμί του πατέρα και το πηγαίνει στο φτέρι. Αυτή θα μοιραζόταν. Η αγάπη είναι παρακινάφουσα. Το ψωμί της αγάπης που γλυκαίνει την ψυχή συνδέθηκε με τον Άγιο Βασίλειο, τον Άγιο της Αγάπης, που υπηρέτησε τους ασθενείς, τους γέροντες και τα ορφανά ως το τέλος της ζωής του. Ακόμη και τους λεπρούς περιποιούταν με τα ίδια του τα χέρια. Καθένας έβρισκε παρηγοριά κοντά του. Διόρθωνε την ασπλαχνιά. Το ψωμί που περισσεύει στο τραπέζι σας είναι του φτωχού, έλεγε. Και ο λαός έπλασε το έθιμο της βασιλόπιτας. Έπλεξε την αλήθεια με το παραμύθι. Και είπε πως ο Άγιος μοίρασε ψωμάκια. Το καθένα είχε μέσα το χρυσό που είχε δώσει ο κάθε πολίτης της Καισάριας. Μα αυτό είναι μόνο θρύλος. Η αλήθεια είναι πως όποιος προσφέρει την αγάπη τρέφεται με τον ουράνιο άνθρωπο, τον Χριστό. Και όποιος δίνει υλικά αγαθά, παίρνει αύριο το ουράνιο θησαύριο, την αρετή. Αυτά θυμόμαστε κάθε φορά που κόβουμε την εκλογημένη βασιλόπιτα. Ας θυμόμαστε πως όλοι μοιραζόμαστε την αγάπη του Αγίου. Και αν το φλουρί πέσει στο κομμάτι του φτωχού, ας δείχνουμε την αγάπη μας σε καθέναν που έχει ανάγκη, είτε από χρήματα, είτε από μία καλή κουβέντα, είτε από ένα χαμόγελο. Ας ακούσουμε τώρα χριστουγεννιάτικα όμορφα ποίηματα από τα κορίτσια πρώτης, δευτέρας, τρίτης δημοτικού. Άγια νύχτα ευλογημένη με τη Μαρία, ο Ιωσήφ στη Βιθλεέμ πηγαίνει. Γεννιέται ο μικρός Χριστός με τη σπηλιά την Παγόκατα. Ήταν στη λιφάδη ο Χριστός και έγραφαν γύρω του τα αστέρια που ευλαβικά φτάσαν στη γη να προσκυνήσουν από τα χέρια και λέγαν στον Χριστό. Εσύ, Χριστέ, μας έπλασες, μας κυβερνάς αιώνια και εσύ εκεί ψηλά στον ουρανό τελεσμένη με σκορό. Χριστός γεννιέται εδώ στη γη, χαρακτηρίδε τη ζωή. Το χαρί ψυχία στο δοξάσουν οι λαοί.
Με τους βοσκούς, τους μάγους ξεκίνησα κι εγώ να έρθω στη φάση να προσκυνήσω τον Χριστό. Όμως δεν έχω δώρο να τους προσφέρω. Εγώ μόνο είχα μια καρδιά που χτυπάγε σε όδεξ του πιστεύω. Όλα τα παιδιά στην γη κλείστε και προσκυνούμε να έρθει η λίμνη. Τι άραγε μιλάτε? Ελπίδα, ειρήνη και αγάπη χαρίζει από τη δική του τη φάτη. Και όποια καρδιά τον αγαπά, γεμίζει απόψε από χαρά. Τα αγγελούδια να κουκουλουράνουν και ψήφουν στο δοχείο και το θαόμαξο λόγο. Αυτή είναι η κάθε καμάρα με αγγελική φωνή. Είσαι ο Χριστός. Απόψε όλες οι ευχές θα γίνουν κασαρές. Ας ψάλουμε με μια φωνή ύμνους γλυκούς στο λυτρωτή. Αυτή την άλλη τη νυχτιά ανοίξαν οι ουρανοί. Η προσπάθεια των παιδιών μας κλείνει με το θεατρικό των κοριτσιών 4ης, 5ης, 6ης Δημοτικού, το χριστουγεννιάτικο δώρο. Ας το απολαύσουμε. Χριστούγεννα, σκητωνεί ανθρώπινες καρδιές, ψάλουν χαρμόσυνα το χείλη, αρχές εγκάρδιες εκδηλαλούν και οι καμπάνες χαρμόσυνα διηγούν. Κι εμείς εδώ στην ενορία μας, τιμώντας τη γιορτή τη μεγάλη, ετοιμάσαμε μια μικρή θεατρική παράσταση με τον τίτλο «Το χριστουγεννιάτικο δώρο». Δύο ορφανά κοριτσάκια, η Λυκία και η Μαρία, που μένουν στο σπίτι της γιαγιάς τους με τις δύο τους ομαλίες, θα μας δώσουν μηνύματα ελπίδας. Μέσα σε έναν κόσμο σκληρότητας, κακίας και ασπλωνίας, τα δύο κοριτσάκια καταφέρουν να νικήσουν τον πόνο τους και με πνεύμα και άρρωστος σκορπούν τη χαρά γύρω τους. Έτσι μας δείχνουν πώς μπορούμε να ζήσουμε στην Χριστούγεννα, μόνο να πλησιάσουμε τον Χριστό με την καθαρή απλή καρδιά των παιδιών και το προσφέρουμε σαν το πιο πολύτιμο δώρο την ηλικία της συγχώρησης σε όσους μας πικραίνουν.
Γιατί, θα μου πεις και μα, ακούς εκεί με τέτοιο κρύο, να κάθεστε έξω από τις βιτρίνες και να χαζεύετε. Και αν υπάρξει καμιά πνευμονία, ποιος θα σας περιποιείται. Είμαι κοντά που σας πήρα στο σπίτι μου. Τι κάθεστε σαν αγάλματα, εγώ θα σας φέρω στο τραπέζι. Εσύ και Σαμαλία, μου τα τράβαξε τα καημένα. Μπορεί να σου πω το φαγητό. Ναι, είναι καλό. Έχεις το. Έχεις το έχεις ακόμη. Ναι. Έχω να μαγειρέψω, να κάνω γλυκά, να ξεσηκώσω το σπίτι, να σας βαρύσω. Από δουλειές άλλο τίποτα. Εσείς διαβάσατε κάποιο. Δεν θα τελειώσουμε όλα, έχουμε λίγο ακόμη. Εσείς ξέρω εγώ. Είστε πρόθυμοι στο οτιδήποτε άλλη δουλειά εκτός από τα μαθήματά σας. Πηγαίνετε μέσα να διαβάσετε. Πράγματι. Τι έκπληξη είναι αυτή. Κάθομαι στα Σαμαλία. Και μια και περνούσα από κάτω, είπαμε να έρθω για λίγο μας εδώ. Ξέρω τώρα πια δεν είσαι μόνη με τη μητέρα σου, έχεις κι άλλες υποχρεώσεις. Έτσι όπως τα λες είναι, κάθεσαι. Σε βρήκε μεγάλο το παιδιά. Πώς το κάνεις πέρα. Εγώ μόνο ξέρω τι υπομονή κάνω. Και να δεις και τι εξοδεύουν αυτά τα παιδιά. Γιατί δεν τους βάζεις να δουλέψουν, να κάνουν και το χαρτιλί. Να δουλέψουν. Αυτό δεν μου πέρασε από το μυαλό. Και τι δουλειά να κάνω που έχω μοιράσει με ένα κοριτσάκι. Δεν βλέπεις στην αγορά παιδάκια που πουλάνε διάφορα μικροπράγματα. Σπίτια, χαρτομάτιλα, στυλό, μπαλόνια. Τώρα που πλησιάζουν και τα Χριστούγεννα τα πράγματα θα πάνε και καλύτερα. Σας ρωτήσαμε, άρχισε να μ' αρέσει αυτή η ιδέα. Πόσο το έχω σκεφτεί τόσο καιρό. Αμαλία μου, εγώ όμως πρέπει να φύγω τώρα. Πέρασα για λίγο, μόνο για να σε χαιρετήσω. Να έρθεις κάποια ένα απόγευμα πάλι για την Κλέρη και την Τίνα. Μητέρα! Τι είναι, τι συμβαίνει. Θέλω να σου ανακοινώσω μια απόφαση που πήρα σήμερα. Λοιπόν, θα στείλω τις δύο μικρές να δουλέψουν. Να δουλέψουν. Τι έκανες κόρη μου, είναι τόσο μικρά τα φανά. Δεν πήγα να έρθω από το μάτι. Γιατί δεν μπορώ να κάνω αυτά. Ναι, καλά. Λουκία, Μαρίνα. Λοιπόν, σήμερα πήραμε μια απόφαση από τη δουλειά σας. Όχι, Αμαλία, σε παρακαλώ. Είναι φίλο γυναίκα η εγώ και η σύνταξη του βάσου είναι πολύ λίγα. Γι' αυτό αποφασίσαμε ότι πρέπει να δουλέψετε. Θα δουλέψουμε, μας και είμαστε μικρές. Τι δουλειά μπορούμε να κάνουμε. Πηγαίνουμε κάθε μέρα σχολείο. Μετά το σχολείο έχετε πολλές ώρες και μαζεύετε. Διαβάζουμε, θεία, δεν μαζεύουμε. Λοιπόν, αφήστε τις δικαιολογίες. Θα πάω τώρα σε ένα μαγαζί εδώ κοντά και θα γυρίσω γρήγορα.
Είναι τόσο παλιά η θεία. Μη στεναχωριέστε. Μη στεναχωριέστε καλά με παιδιά. Θα σας δώσω λίγο μια σακέτα που έχω από τα γάτια. Έμεινε μόνη στον κόσμο. Οι πολλές δυσκολίες και πίκρες την έκαναν έτσι. Μην ανησυχείτε. Εγώ προσεύχομαι για αυτήν. Πιστεύω πως θα μαλακώσει η παιδιά μου κάποια μέρα. Θα δείτε πως στο Χριστουγεννιάτικο δώρο είναι η χαρά και η ειρήνη που θα σας δώσει τώρα σε μέρα που θα σας γεννώ. Καλή νύχτα τώρα. Ελάτε. Πάρτε κυρίες, όμορφα χρωματιστά στολίδια, πάρτε κεράκια. Μπράβο Μαλία, έπιασε κι όμως δουλειά οι μικρές. Κανείς δεν παίρνει, πάρτε κυρίες και από εμάς. Γεια σας. Γεια σου. Γιατί κοριτσάκια θα πηγαίνει στο σπίτι σας. Θέλετε να φύγετε. Έχει τόσο κρύο σήμερα. Δεν μπορούμε να φύγουμε αν δεν πουλήσουμε όλα τα κεράκια και τα στολίδια μας. Είμαστε φτωχές. Η θεία μας είπε πως θα πρέπει να βγάζουμε μόνος μας το ψωμί. Η μαμά μας έφυγε για τον ουρανό πέρυσι τα Χριστούγεννα. Και ο μπαμπάς σας πού είναι? Ο μπαμπάς μας είναι ναυτικός και ταξιδεύει μακριά. Μερικές φορές όταν τα Χριστούγεννα δεν το βλέπουμε, να όπως φέτος. Η γιαγιά μας είπε πως πάλι δεν θα έρθει. Τι κρίμα. Εμένα με λένε Όπα, εσείς πώς σας λένε? Εγώ είμαι η Λουκία και αυτή είναι αδερφή μου η Μαρίνα. Όμως τώρα πρέπει να φύγω. Παρακαλέσω τη μαμά μου να μου δώσει χρήματα. Γεια σας. Γεια σου.
αλήθεια και κεράκια, δέστε τι όμορφα που είναι. Θέλετε να αγοράσετε από εμάς, είναι πολύ φθηνά. Μα καλά, ποιος είσαι η θεία μας, η Αμαλία. Θα αγοράσουμε μερικά στο παιδί του κεράκια. Είναι πολλά αυτά τα χρήματα, κυρία. Κοιτάξτε, είστε εδώ. Νύχτωσε και πουλήσαμε λίγα ακόμη. Έλα να μαζέψουμε. Η μαμά μου έδωσε χρήματα για να αγοράσω από το κεράκι της Χριστουγέννης. Αλήθεια, πού μένεις? Να, μένω σε εκείνη μου η κατοικία. Πάει σε κάποιο πολιτικά εγώ? Ναι, η θεία μας μας είπε πως θα ερχόμαστε να πουλάμε εδώ μέχρι τα Χριστούγεννα. Α, ωραία. Τότε θα έρχομαι όποτε μπορώ. Να σας κάνω παρέα. Φέρετε, μα φέρετε. Κοιτάξτε, για τις καραμέλες μου και τα μπισκότα. Η μαμά σου θα σ' αφήσει? Ναι, με αφήνει. Η μαμά μου είναι πολύ καλή. Όμως τώρα πρέπει να φύγω γιατί σκοτεινιάσε. Γεια σας. Γεια σου. Δεν ξέρω πώς πρέπει να σας καλέσουν και υποσχέθηκα σε ένα δικό μου ότι θα καλέσουν τις μικρές. Και νομίζεις να ακούσεις ευχαριστώ? Είναι αχάριστα τα παιδιά σήμερα. Νομίζω ότι θα πρέπει να τα προσέχεις τα ξέρα τα παιδιά. Είναι το δικού σου βέβαια, αλλά... Νομίζω ότι λέτε υπερβολές. Αυτά τα παιδιά είναι τόσο καλά και ευγενικά. Δεν είναι καθόλου βάρος. Μα πρέπει να τις ταΐζω, να τις διαβάζω, να τις περιποιούμε. Χρήματα νομίζω ότι δεν σου θέλει ο πατέρας σου. Ναι, δεν λέω, αλλά εκεί. Είναι και η γιαγιά που σε βοηθάει όσο μπορεί. Που είναι σαν να έχει σκοτάδι. Εγώ δεν είναι. Μήπως θα έρθετε. Γεια σου, δεν έχεις δικά σου παιδί. Να, ναι, φαντάζεσαι. Σαν δικά σου παιδιά. Υπάρχουν πολλοί πανόψικες που γίνονται τώρα τελευταία. Δεν κοιτάζεις Αμαλία την ησυχία σου καλύτερα. Εμείς μια σκέψη, είπα, εσύ άφαση. Θυμήσου για λίγο Αμαλία, θα μας κάνει. Δεν βλέπω ότι θα προσπαθήσουμε πάντα να κάνουμε το καλό και να ρίχνουμε να βάζεις σε άλλο. Όταν πλησιάζουν τα πιστόλια, λεγόμε ότι αυτό είναι το καλύτερο δώρο για το πιστόλιο. Όταν πηγαίνει, θυμάσαι πόσο χαιρόμαστε. Ναι, θυμάμαι. Σιγά πια, όταν ήμασταν παιδιά και όταν ήσασταν παιδιά. Τώρα όμως δεν είσαστε. Έχετε δίκιο. Τότε όμως μοιάζαμε με αγγέλους. Τώρα μεγαλώσαμε και μαζί μεγαλώσαμε τις κακίες μας. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να κάνουμε την καρδιά μας πιο πολύ για να μας αγγελίσει. Παπά. Καλέ, για δες πως σκέφτεται τώρα ο κόσμος. Να δείχνεις αγάπη, να κάνεις το καλό και να έχεις καρδιά μικρού παιδιού. Και γιατί παρακαλώ. Ρωτάς γιατί. Μα δεν κατάλαβες ότι ακόμη όταν τα παιδιά είναι έτσι μπορούν να γίνουν καλύτερα. Εμείς πάντως προσευχόμαστε με τη Σαββατική. Είναι στην παλιά Αμαλία και χαιρόμαστε πάρα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα.
νησιά, τι το βρήκατε? Το αγοράσαμε με κάτι χρήματα που είχαμε κρατήσει από πέρσι για να πάρουμε ένα βιβλίο. Αυτά τα χρήματα τα είχαμε εδώ και ένα χρόνο. Γιατί η μαμά μας τα είχε δώσει και δεν θέλαμε να τα αποχωριστούμε. Γεια σου, κυρία. Μην κλαις, Μαρίνα. Είναι το πιο καλό δώρο που μου έχετε κάνει και ποτέ δεν έχω συγκινηθεί τόσο πολύ. Η μαμά μας έχει μάθει να δίνουμε χάρη σε κάποιον που αγαπάμε. Και αν αυτός μας πικραίνει ή τον αγαπάμε λιγότερο, αυτό είναι το καλύτερο δώρο για τον Χριστό που είναι. Δηλαδή, εγώ είμαι το πρόσωπο που αγαπάτε λιγότερο. Φιλικά μου, ηλικία, μην κλαις. Ποτέ κανένα δώρο δεν μου άρεσε τόσο πολύ. Σας δίνω μια υπόσχεση ότι από εδώ και πέρα θα είμαι γλυκιά και καλή μαζί σας. Και θα θέλατε μήπως να γίνετε η δεύτερη μανούλα μου? Η δεύτερη μανούλα. Αλήθεια, Θεία, θα το θέλατε πολύ. Τέλεια! Μήπως και εσείς θα θέλατε να γίνετε τα παιδάκια μου? Ναι, θα το θέλαμε πολύ. Αμαλία μας, αυτό θα είναι το πιο όμορφο και αληθινά Χριστούγεννα της ζωής σου. Στο σημείο αυτό θα υποδεχτούμε τις αγαπημένες μας μητέρες των παιδιών. Στο σημείο αυτό θα υποδεχτούμε τις αγαπημένες μητέρες των παιδιών που θα μας παρουσιάσουν παραδοσιακούς χορούς και καλά.
στη γιορτή μας. Οι ιερείς και οι κατησυχητές του ναού μας σας ευχόμαστε η γέννηση του Σωτήρα Χριστού να φέρει σε εσάς και στους οικείους σας αγάπη, ομόνοια, υγεία, ευτυχία και με το καλό να υποδεχθούμε όλοι το 2024. Τελειώνοντας, θα παρακαλούσαμε τον πατέρα Γεώργιο να έρθει στο βήμα για να απευθύνει χαιρετισμό. Για όλα μας τα παιδιά, τα στελέχη που είναι, ξέρετε, παντρεμένοι, με παιδιά, εργάζονται, ξενυχτισμένοι, άρρωστοι, έχοντας άρρωστα παιδιά, για να καταφέρουν να βγάλουν αυτό το πρόγραμμα χρειάζεται, ξέρετε, πολύ μεγάλη θυσία. Πολύ μεγάλη θυσία που εγώ δεν μπορώ να την παρακολουθήσω καν. Ένα τεράστιο χειροκρότημα για αυτούς που τους ενδιαφέρουν. Ψάλουμε όλοι μαζί Παρθένος ημέρων. Στην έξοδο πάλι τα στελέχη μας για να σας λιγάνουν έχουν ετοιμάσει ένα πολύ ωραίο χριστουγεννιάτικο κέντρο πρωτοφανικό. Η Παρθένος ημέρων των προαιώνιων λόγων εξφυλαίω έρχεται Ευχαριστούμε πολύ τους ιερείς μας που μας τίμησαν. Καλά Χριστούγεννα!